Σε ικανοποίησε αλλιώς, αυτό σημαίνει. Δηλαδή, εσύ νομίζω ότι θέλω να κάνω σεξ για να χύσω. Congrats μικρέ ταντάκο. Τώρα σε επεγγίξεις στο βίντεο μου. Το πάτησες. Τώρα θα το δεις όλο. Σκάτα! Λάθος background music. Anyway, και σήμερα πάλι θα κάνουμε react στον Toasty. Συγγνώμη λίγο. Θα πρέπει να το συνηθίσω αυτό. Πάμε. Σήμερα, όπως είπα, θα κάνουμε react στον Λίγδα. Και θα φανεί πως είναι πάλι Λίγδας για μου την πουτάνα μου. Αχ, καλά δεν άναψε το θερμοσύφωνα. Μαμά, ανοίγεις το θερμοσύφωνα, σε παρακαλώ. Αχ, πολύ κρύο. Αχ, πολύ ζεστό. Δεν έχω φέρει το αμαλλακτικό για τα μαλλιά. Μέχρι εδώ, εντάξει, κομπλέ, κριντζιά βέβαια. Παλεύεται. Από πότε έχω να κάνω μπάνιο? Τι απορίες έχεις και εσύ βρε Τέος, Λίγδα, συγγνώμη. Αφού με τέτοια άτομα κάνεις παρέα. Φασές, κομμούνια, αριστερούς, στα εξάρχεια εκεί, πίνετε μπυρίτσες. Και εντάξει, βάλατε κανέναν υλικό, αλλά τέλος πάντων. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass on. Τελείωσες Toasty.